Πορεία διαμαρτυρίας από την πλατεία Συντάγματος στην οδό Σταδίου πραγματοποίησαν οι αγρότες, οι οποίοι συγκεντρώθηκαν έξω από τη Βουλή στο Σύνταγμα διαμαρτυρώμενοι για τη φορολόγηση των αγροτεμαχίων. Ο πρόεδρος του Αγροτικού Συνεταιρισμού Κιάτου εξέφρασε την αντίδρασή του εξηγώντας πως η γη είναι το εργαλείο των αγροτών και είναι παράλογο να φορολογείται. Δυστυχώς η κυβέρνηση προσπαθεί με αυτό το νομοσχέδιο και την τελευταία, το τελευταίο που έχει μείνει στους αγρότες, το εργαλείο, το χωράφι, να το φορολογήσει μαζεύοντας χρήματα. Εδώ θέλουμε να τονίσουμε και έναν μύθο, ο οποίος μέχρι τώρα περνάει στην ελληνική κοινωνία, ότι όλη τη ζημιά στην Ελλάδα την έχουν κάνει οι αγρότες, οι οποίοι δεν φορολογούνται, παίρνουν ΦΠΑ, παίρνουν αυτά κτλ. Αυτό είναι μύθος και θέλω να τονίσω ιδιαίτερα πάνω σε αυτό, συνεχίζοντας, ότι μια ΑΤΕ η οποία επολύθη, όπως επολύθη στην Πειραιώς, με χρέη γύρω στα 22 δισεκατομμύρια ευρώ, από αυτά μόνο το 1,5 δισεκατομμύριο αφορούσε αγρότες, αφορούσε τον πρωτογενή τομέα. Όλα τα υπόλοιπα ήταν δάνεια των 20,5 δισεκατομμύριων ευρώ, τα οποία φυσικά δεν ανήκαν σε αγρότες. Αυτό και από μόνο του λέει πολλά, και να σταματήσουν πλέον να συκοφαντούν τον αγροτικό κόσμο ότι αυτός οφείλεται την καταστροφή της Ελλάδας. Εμείς πιστεύουμε ότι οι αγρότες κάνουν τη σημαντικότερη δουλειά, ο πρωτογενής τομέας κάνει τη σημαντικότερη δουλειά και είναι απαράδεκτο να φορολογείται το εργαλείο στο οποίο παράγεις. Κοιτάξτε, εμείς θα κάνουμε το χρέος μας. Γύρω στις 11 η ώρα, αν δεν κάνω λάθος, στο Σύνταγμα θα φωνάξουμε όλοι μαζί και με τους αγρότες που έρχονται από την Κρήτη και όλη την Ελλάδα, εκεί που θα γίνει η συγκέντρωση, αχρωμάτιστη. Θα φωνάξουμε και θα διατρανώσουμε, πιστεύουμε, το δίκαιο αίτημά μας, ότι δεν πρέπει να φορολογηθούν τα αγροτικά ακίνητα. Με την ολοκλήρωση των διαδικασιών ελέγχου από τον ΟΠΕΚΕΠΕ διαβιβάστηκε το σχετικό αρχείο πληρωμής εξόφλησης της ενιαίας ενίσχυσης 2013 για 680.000 δικαιούχους με ποσό πληρωμής 1,046 δισεκατομμύρια ευρώ, όπως αναφέρει η ανακοίνωση του Υπουργείου. Η πίστοση των λογαριασμών των δικαιούχων θα γίνει από τη συνεργαζόμενη Τράπεζα Πειραιώς, ΑΤΕ, και τα χρηματικά ποσά θα είναι διαθέσιμα για ανάληψη από την Παρασκευή 21 Δεκεμβρίου 2013. Οι δικαιούχοι θα μπορούν να πληροφορούνται για τα ποσά πληρωμής τους από την ιστοσελίδα του ΟΠΕΚΕΠΕ στο www.opekep.gr.